την αποστολή την πολύ ωραία που έκανες στα Καλάβρητα. Βρήκες 2 αδέλφια, τα οποία σπούδασαν, αλλά έγιναν τελικά κτηνοτρόφοι. Μια δουλειά που δεν την ξέρανε, όμως την αγαπήσανε και την κάνουν και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάμε να τους γνωρίσουμε. Πάμε. Ξαφνικά έτσι άρχισαν να φωνάζουν? Όταν γεννηθεί ένα αρνί, η μητέρα του γλύφει το σάκο που είναι περιτυλιγμένο. Με αυτό το πράγμα καταλαβαίνει ποιο είναι το δικό της αρνί μέσα σε 1000 αρνιά. Τώρα που το βγάλαμε απ' έξω, το θέλουν πίσω για να το θυλάσουν. Μπήκαν μωρέ, μπήκαν τα γίδια στο μαντρί. Είχαμε 2 προβατίνες που γέννησαν ένα αρσενικό, ένα θηλυκό. Τους δίνετε και ονόματα? Βέβαια. Εδώ έχουμε πολλά ονόματα. Έχουμε τον Όμορφο, έχουμε τον Τζιφ. Δώσαμε και το όνομα της γυναίκας μου, της Βαρβάρας. Βέβαια δεν βγήκε καλή προβατίνα και τη φάγαμε. Ήταν πολύ νόστιμη η Βαρβάρα. Ο Γιάννης ήταν σεφ σε ακριβά εστιατόρια στη Γαλλία και την Ελβετία. Ο Μάκης ήταν πρωταθλητής Ελλάδας στο στίβο. Σήμερα είναι και οι 2 κτηνοτρόφοι. Ξαφνικά αλλάζετε εντελώς ειδικότητα, θέλω να πω ζωή. Ζωή ολόκληρη αλλάζουμε. Και ερχόμαστε να εγκατασταθούμε μόνοι μας σε ένα τόπο άγνωστο σε εμάς, με άγνωστους ανθρώπους και με αγώνα, μεράκι, πίστη και πολλή δουλειά συνεχίζουμε να καταφέρουμε το όνειρό μας και όσο περισσότερα μπορούμε να κάνουμε για μας. Είχατε καμία σχέση με την κτηνοτροφία? Για να σου το πω με παράδειγμα, όταν ήρθα εγώ εδώ δεν ήξερα να ξεχωρίσω το πρόβατο από το κατσίκι. Ένας από τους λόγους που επιλέξαμε τα Καλάβρητα, δεν είμαστε από τα Καλάβρητα, είναι η ύπαρξη του αγροτικού συνεταιρισμού Καλαβρίτων, ο οποίος είναι ο μοναδικός συνεταιρισμός στην Ελλάδα που πληρώνει ικανοποιητικά, φροντίζει τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους εδώ, βγάζει μια εξαιρετικής ποιότητας φέτα.